Ναι. Στο συγκεκριμένο χώρο κρατούνται σταθερές συνθήκες εργασίας, όπου σύμφωνα με το πρωτόκολλο θα πρέπει να είναι η σχετική υγρασία 65 συν 4 βαθμούς συν 4% και η θερμοκρασία 20 συν 2 βαθμούς Κελσίου. Αυτές οι συνθήκες καταγράφονται σε καθημερινή βάση. Δημητρή. Εδώ υπάρχει ένα digital υγρασιόμετρο, το οποίο μετράει την θερμοκρασία έτσι ώστε να αποδεικνύουμε ανά πάσα χρονική στιγμή ποιες είναι οι συνθήκες πραγματοποίησης των δοκιμών. Στο συγκεκριμένο χώρο βρίσκονται μηχανήματα, τα οποία συσκευές, οι οποίες πραγματοποιούν τεστ, όπου σύμφωνα με τα πρωτόκολλα θα πρέπει να πραγματοποιούνται στις συγκεκριμένες συνθήκες θερμοκρασίας και συνθήκες υγρασίας. Αυτό γίνεται γιατί το ρούχο είναι ένας ζωντανός οργανισμός και κρατάει πάνω του ένα ποσοστό υγρασίας, διαφορετικό φυσικά ανάλογα με τη φύση των ινών των υφασμάτων. Ο κύριος λόγος που γίνεται σε σταθερές θερμοκρασίες είναι για να έχουμε απόλυτη σύγκληση των αποτελεσμάτων μεταξύ ιδίων εργαστηριακών χώρων. Δηλαδή, αν πραγματοποιηθεί ένα τεστ με το ίδιο πρωτόκολλο σε εμάς, είτε πραγματοποιηθεί σε οποιαδήποτε άλλη χώρα, οι συνθήκες να είναι σταθερές, μια και ο παράγοντας της υγρασίας είναι σημαντικός για το αποτέλεσμα της δοκιμής που θα πάρουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα ύφασμα, στο οποίο αφού το σταθεροποιήσουμε στις συγκεκριμένες συνθήκες υγρασίας και θερμοκρασίας, μπορούμε να μετρήσουμε το βάρος των μονάδα επιφάνειας. Χρησιμοποιούμε λοιπόν το συγκεκριμένο same indicator, το οποίο μας δίνει δοκίμια 100 τετραγωνικών εκατοστών, τα οποία αφού τα ζυγίσουμε ανάγουμε το αποτέλεσμα σε γραμμάρια ένα τετραγωνικό μέτρο. Για να πραγματοποιήσουμε αυτή τη δοκιμή θα πρέπει να πάρουμε ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα. Το αντιπροσωπευτικό δείγμα σημαίνει ότι θα πρέπει να πάρουμε από όλο το εύρος του πανιού. Οπότε βλέποντας το εύρος παίρνουμε αντίστοιχα και κάποια κομμάτια έτσι ώστε να βγάλουμε το μέσο όρο. Η απέτηση του προτύπου είναι 5 δοκίμια στο κάθε δείγμα. Παίρνουμε το μέσο όρο. Και μετά βγάζουμε το μέσο όρο αφού τα ζυγίσουμε κτλ. Το ζυγίζουμε. Ναι, πριν. Αφού το ζυγίσουμε. Κλείνουμε τα ποτάκια όλα. Παρακαλώ. Ζυγίζουμε ένα-ένα το δοκίμιο. Άστο Δημήτρη, κλείσει το πορτάκι και κάνε ένα πριν. Καταγράφεται κάθε μέτρηση. Βγάλε τα υπόλοιπα. Να σταθεροποιείται, εκτυπώνουμε. Το μέσος όρος βγαίνει. Εδώ βλέπουμε ότι μας λέει ότι το τετραγωνικό μέτρο είναι περίπου στα 2,0, τα 100 τετραγωνικά εκατοστά είναι στα 2,049. Άρα λοιπόν κάνουμε μία αναγωγή στο μέτρο επί 100, οπότε θα είναι 240,9 το βάρος. Για κάθε δοκίμιο κάνουμε την αναγωγή, βγάζουμε το μέσο όρο και στη συνέχεια φυσικά την παραλλακτικότητα κτλ. Ανάλογα και άλλες τις παραμέτρους τις οποίες δίνουμε για το βάρος. Η συγκεκριμένη συσκευή είναι η συσκευή στην οποία μπορούμε να δούμε το color fastness στην υγρά ξηρά τριβή. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν χρειαζόμαστε δύο δοκίμια κατά μήκος και δύο δοκίμια κατά πλάτος.
πραγματοποιούμε την ξηρή τριβή κατά μήκος. Βάζουμε λοιπόν το ύφασμά μας κατά αυτή τη φορά, έτσι ώστε να βλέπουμε τις κολόνες παράλληλα. Θα πραγματοποιήσουμε τώρα την ξηρή τριβή κατά μήκος του πανιού. Χρησιμοποιούμε ένα πρότυπο βαμβακερό μάρτυρα, το οποίο το προσαρμόζουμε πάνω στο πόδι της μηχανής και πραγματοποιούμε 10 κύκλους σε ένα δευτερόλεπτο κάθε κύκλος. Ναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εδώ μετράμε την αντοχή του χρώματος στην διαδικασία της τριβής. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Ανάλογα από το πόσο θα νερώσει ο μάρτυρας ο βαμβακερός που χρησιμοποιούμε, βαθμολογείται με κλίμακα από 1 έως 5. Ακριβώς. Να δείξουμε και την κλίμακα στο ρου και με τον ίδιο τρόπο λοιπόν γίνεται να πραγματοποιήσουμε και το ύδρο. Θέλετε? Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν. Παίρνουμε άλλο δείγμα και ο μάρτυρας μας αυτή τη φορά έχει υγραστεί με συγκεκριμένο τρόπο, με απειρισμένο νερό. Ακριβώς. Το βάρος του μετά την ύγραση πρέπει να γίνει διπλάσιο. Ακριβώς. Οπότε είμαστε στα 0,271. Θα πρέπει τουλάχιστον να είναι 0,55. Είμαστε ok. Προσαρμόζουμε και πάλι στο πόδι. Εδώ συνήθως έχουμε χειρότερα αποτελέσματα, δηλαδή το χρώμα φεύγει κατά ένα μέρος από το ύφασμα και πάει στο μάρτυρά μου. Αυτό είναι το πήρα που είναι καλά. Και εδώ είναι η στεγνώνουμε και μετά βαθμολογούμε και θα πάμε μετά να δείξουμε πώς βαθμολογείται στην κλίμακα, την πυρή κλίμακα 1 έως 5. Οι δοκιμές οι οποίες μπορούμε να κάνουμε είναι πάρα πολλές επιλογές στο τεξτήλ. Πολύ σημαντικό εργαστηριακό όργανο είναι εδώ αυτό, το οποίο θα έχουμε τη δυνατότητα να δυναμομετρούμε το πανί, είτε είναι υφαντό είτε είναι κλεπτό. Η δυναμομέτρηση του υφαντού γίνεται σε λωρίδες, όπου τοποθετούμε το ύφασμα στις αρπάλιες, το τραβάμε και έτσι ελέγχουμε τη δύναμη με την οποία έχει επέλθει η διάρρηξη. Είτε είναι και το νήμα κατά τον ίδιο τρόπο και επίσης το κλεπτό μπορούμε να κάνουμε το φαινόμενο την δοκιμή της επιμήκυσης και επαναφοράς σε υφάσματα ελαστικά, όπου το ύφασμα εκτείνεται μέχρι ένα καθορισμένο φορτίο και στη συνέχεια επανέρχεται και μετά από μια χρονική διάρκεια βλέπουμε εάν επανήλθε 100% ή αν έχει κάποια επιμήκυση. Εναπομείνουσα. Αυτή η εναπομείνουσα επιμήκυση μπορούμε να τη δούμε, να την καταλάβουμε εμείς ως χρήστες, εάν φορέσουμε κάποια μπλούζα και κάνει αγωνιές ή κόλλατα. Είναι το λεγόμενο σακούδεσμα. Εδώ λοιπόν είναι ένα όργανο στο οποίο μπορούμε να μετρήσουμε τη δύναμη διάρρησης κλεπτών υφασμάτων. Εδώ μπορούμε να πραγματοποιήσουμε το peeling σύμφωνα με το μέθοδο Martingale, όπου το ύφασμα τοποθετείται πάνω στα sails και στη συνέχεια τρίβεται η συγκεκριμένη δύναμη face to face με το ίδιο το ύφασμα και βλέπετε το βαθμό κομπαλιάζει. Πώς έχει κομπαλιάσει και κομπαλιάσει η επιφάνεια. Και εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε μια άλλη μέθοδο peeling test, που είναι το peeling box, όπου το ύφασμα τοποθετείται μέσα σε φελούς, μέσα στα box, τα οποία είναι πετυχημένα με φελούς και πάνω σε κατάλληλα tubes. Οπότε, γυρίζοντας αυτά, τρίβονται πάνω στους φελούς και τρίβονται και μεταξύ τους.
Με αποτέλεσμα μετά πάλι να δούμε τον βαθμό κομπαλιάσματος. Να μετρήσουμε το snagging στα man-made υφάσματα, όπως είναι τα πολυαισθητικά και τα πολυαμυντικά, τα οποία είναι flat όμως, δεν είναι στριμμένα. Θα έχουμε παρατηρήσει πολλές φορές ότι με αιχμηρά αντικείμενα τραυλούνται θηλιές. Αυτό θέλουμε να διαπιστώσουμε και εδώ, να δούμε αν τραυλούνται θηλιές από τα μήματα αυτά. Μία άλλη μορφή spilling test είναι το random, όπου και εδώ λοιπόν τοποθετούμε το ύφασμα και με έναν impeller ο οποίος γυρίζει, τρίβει το ύφασμα πάνω σε ένα φελό και αυτό πάλι μας δείχνει μία άλλη μορφή εκτίμησης του peeling. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Δημήτρης Σκούρας, είναι ο μεταπτυχιακός φοιτητής που έκανε το πείραμα στο γραφείο Φοιτητιστήριο Ερευνής της Γραφείας Πανεπιστημίου Μαριού και Νάιτον και βρισκόμαστε στον χώρο της QTEX που είναι ένα κλωστοϊφαντουργικό εργαστήριο και βρισκόμαστε με την κυρία Καρένη Κόμπη που είναι διευθύντρια και θα μας εξηγήσει τα τεστ που γίνονται σε αυτόν εδώ το χώρο του εργαστηρίου, ο οποίος είναι Ναι. Στο συγκεκριμένο χώρο κρατούνται σταθερές συνθήκες εργασίας, όπου σύμφωνα με το πρωτόκολλο θα πρέπει να είναι η σχετική υγρασία 65 συν 4 βαθμούς συν 4% και η θερμοκρασία 20 συν 2 βαθμούς Κελσίου. Αυτές οι συνθήκες καταγράφονται σε καθημερινή βάση. Εδώ υπάρχει ένα digital υγρασιόμετρο, το οποίο μετράει την θερμοκρασία έτσι ώστε να αποδεικνύουμε ανά πάσα χρονική στιγμή ποιες είναι οι συνθήκες πραγματοποίησης των δοκιμών. Στο συγκεκριμένο χώρο βρίσκονται μηχανήματα, τα οποία συσκευές, οι οποίες πραγματοποιούν τεστ, όπου σύμφωνα με τα πρωτόκολλα θα πρέπει να πραγματοποιούνται στις συγκεκριμένες συνθήκες θερμοκρασίας και αισθητικής υγρασίας. Ο κύριος λόγος που γίνεται σε σταθερές θερμοκρασίες είναι για να έχουμε απόλυτη σύγκληση των αποτελεσμάτων μεταξύ ιδίων εργαστηριακών χώρων. Δηλαδή, αν πραγματοποιηθεί ένα τεστ με το ίδιο πρωτόκολλο σε εμάς, είτε πραγματοποιηθεί σε οποιαδήποτε άλλη χώρα, οι συνθήκες να είναι σταθερές, μια και ο παράγοντας της υγρασίας είναι σημαντικός για το αποτέλεσμα της δοκιμής που θα πάρουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα ύφασμα, στο οποίο αφού το σταθεροποιήσουμε στις συγκεκριμένες συνθήκες υγρασίας και θερμοκρασίας, μπορούμε να μετρήσουμε το βάρος με μονάδα επιφάνειας. Χρησιμοποιούμε λοιπόν το συγκεκριμένο same indicator, το οποίο μας δίνει δοκίμια 100 τετραγωνικών εκατοστών, τα οποία αφού τα ζυγίσουμε ανάγουμε το αποτέλεσμα σε γραμμάρια με τετραγωνικό μέτρο. Για να πραγματοποιήσουμε αυτή τη δοκιμή θα πρέπει να πάρουμε ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα. Το αντιπροσωπευτικό δείγμα σημαίνει ότι θα πρέπει να πάρουμε από όλο το εύρος του πανιού, οπότε βλέποντας το εύρος παίρνουμε αντίστοιχα και κάποια κομμάτια έτσι ώστε να βγάλουμε το μέσο όρο. Η απέτηση του προτύπου είναι 5 δοκίμια στο κάθε δείγμα. το μέσο όρο. Και μετά βγάζουμε το μέσο όρο αφού τα ζυγίσουμε και τα λοιπά. Το ζυγίζουμε. Ναι, πριν. Αφού το ζυγίσουμε. Κλείνουμε τα χαρτάκια όλα. Παρακαλώ. Ζυγίζουμε ένα-ένα το δοκίμιο. Άστο Δημήτρη, κλείσει το πορτάκι και κάνε ένα πριν. Καταγράφεται κάθε μέτρηση. Βγάλε τα υπόλοιπα. Να σταθεροποιείται, εκτυπώνουμε. Και ο μέσος όρος βγαίνει
Εδώ βλέπουμε ότι μας λέει ότι το τετραγωνικό μέτρο είναι περίπου στα 2,0, τα 100 τετραγωνικά εκατοστά είναι στα 2,049. Άρα λοιπόν κάνουμε μία αναγωγή στο μέτρο επί 100, οπότε θα είναι 240,9 το βάρος. Για κάθε δοκίμιο κάνουμε την αναγωγή, βγάζουμε το μέσο όρο και στη συνέχεια φυσικά την παραλλακτικότητα κτλ. Ανάλογα και άλλες τις παραμέτρους τις οποίες δίνουμε για το βάρος. Η συγκεκριμένη συσκευή είναι η συσκευή στην οποία μετράμε, μπορούμε να δούμε το color fastness στην υγρά ξηρά τριβή. Εδώ λοιπόν πραγματοποιούμε την ξηρή τριβή κατά μήκος. Βάζουμε λοιπόν το ύφασμά μας κατά αυτή τη φορά, έτσι ώστε να βλέπουμε τις κολόνες παράλληλα. Θα πραγματοποιήσουμε τώρα την ξηρή τριβή κατά μήκος του πανιού. Χρησιμοποιούμε ένα πρότυπο βαμβακερό μάρτυρα, το οποίο το προσαρμόζουμε πάνω στο πόδι της μηχανής και πραγματοποιούμε 10 κύκλους σε ένα δευτερόλεπτο κάθε κύκλος. Ναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εδώ μετράμε την αντοχή του χρώματος στην διαδικασία της τριβής. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Ανάλογα από το πόσο θα λερώσει ο μάρτυρας ο βαμβακερός που χρησιμοποιούμε, βαθμολογείται με κλίμακα από 1 έως 5. Ακριβώς. Να δείξουμε και την κλίμακα στον ίδιο τρόπο εδώ. Παίρνουμε άλλο δείγμα και ο μάρτυρας μας αυτή τη φορά έχει υγραστεί με συγκεκριμένο τρόπο, με αφιερωμένο νερό. Ακριβώς. Αποζυγίζουμε το βάρος του μετά από την ύγραση πρέπει να γίνει τουλάχιστον. Ακριβώς. Οπότε είμαστε στα 0,271. Θα πρέπει τουλάχιστον να είναι 0,55. Είμαστε ok. Προσαρμόζουμε και πάλι στο πόλο. Εδώ συνήθως έχουμε χειρότερα αποτελέσματα, δηλαδή το χρώμα φεύγει. Και εδώ είναι η Προσπερνώνουμε και μετά βαθμολογούμε και θα πάμε μετά να δείξουμε πώς βαθμολογείται στην κλίμακα, την γκρι κλίμακα 1 έως 5. Οι δοκιμές οι οποίες μπορούμε να κάνουμε είναι πάρα πολλές επιλογές στο εργαστήρι. Πολύ σημαντικό εργαστηριακό όργανο είναι αυτό, το οποίο θα έχουμε τη δυνατότητα να την απομετρούμε στο πανί, είτε είναι υφαντό είτε είναι κλεπτό. Η αναμέτρηση του υφαντού γίνεται σε λωρίδες, όπου τοποθετούμε το ύφασμα στις αρπάγιες, το τραβάμε και έτσι ελέγχουμε τη δύναμη με την οποία έχει επέλθει η διάρρηξη. Είτε είναι και το νήμα κατά τον ίδιο τρόπο και επίσης το πλεκτό μπορούμε να κάνουμε το φαινόμενο την δοκιμή της επιμήκυσης και επαναφοράς σε υφάσματα ελαστικά, όπου το ύφασμα εκτείνεται μέχρι ένα αποφασισμένο φορτίο και στη συνέχεια επανέρχεται και μετά από μια χρονική διάρκεια βλέπουμε εάν επανήλθε 100% ή αν έχει κάποια επιμήκυση. Εναπομείνουσα. Αυτή η εναπομείνουσα επιμήκυση μπορούμε να τη δούμε, να την καταλάβουμε εμείς ως χρήστες, εάν φορέσουμε κάποια μπλούζα και κάνει αγωνιές ή κόλλατα. Είναι το λεγόμενο σακούλιασμα. Εδώ λοιπόν είναι ένα όργανο στο οποίο μπορούμε να μετρήσουμε τη δύναμη διάρρηξης πλεκτών υφασμάτων. Εδώ μπορούμε να πραγματοποιήσουμε το peeling σύμφωνα με το μέθοδο Martingale, όπου το ύφασμα τοποθετείται πάνω στα chains και στη συνέχεια κρύβεται υπό συγκεκριμένη δύναμη face to face με το ίδιο το ύφασμα και βλέπετε το βαθμό που κομπαλιάζει. Όσο έχει κομπαλιάσει και κομπαλιάσει η επιφάνεια. Και εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε μια άλλη
Γυρίζοντας αυτά, τρίβονται πάνω στους φελούς και τρίβονται και μεταξύ τους, με αποτέλεσμα μετά πάλι να δούμε το βαθμό κομπαλιάσματος. Θα μετρήσουμε το snagging στα man-made υφάσματα, όπως είναι τα πολυαισθητικά και τα πολυαμυντικά, τα οποία είναι flat όμως, δεν είναι στριμμένα. Θα έχουμε παρατηρήσει πολλές φορές ότι με αιχμηρά αντικείμενα τραβούνται θηλιές. Αυτό θέλουμε να διαπιστώσουμε και εδώ, να δούμε αν τραβούνται θηλιές από τα μήματα αυτά. Μία άλλη μορφή πύλη τεστ είναι το random, όπου και εδώ λοιπόν τοποθετούμε το ύφασμα και με έναν impaler ο οποίος γυρίζει, τρίβει το ύφασμα πάνω σε ένα φελό και αυτό πάλι μας δείχνει μία άλλη μορφή εκτίμησης του πύλη. Εδώ είναι ένας θάλαμος, ένα σκοτεινό δωμάτιο, μέσα στο οποίο γίνεται η βαθμολόγηση των διαφόρων μαρτύρων στα τεστ που έχουμε κάνει. Έχουμε κάνει τεστ τριβής, αυτό εδώ είναι το τεστ πλυσίματος, η αντοχή του χρώματος στο πλύσιμο ή στον υδρότα. Αυτό είναι ένας πολυμάρτυρας, είναι ένα ύφασμα το οποίο έχει πάνω αρκετά είδη ινών. Έχει το μαλλί, το ακριλικό, το βαμβάκι, το πολυεστέρα, το νάιλον και το... ποιο άλλο είπαμε? Ασετάτ. Και το ασετάτ. Αυτές είναι οι κλίμακες, οι γκρι κλίμακες αλλαγή χρωματισμού. Εδώ βλέπουμε το staining, πόσο έχει νερώσει ο το μάρτυρας. contrast μεταξύ του Ερμιάς Σίγμας και της Άριας. Και εδώ βλέπουμε πόσο έχει μεταβληθεί η απόχρωση με το ρίτσο. Η μεταβολή του αρχικού χρώματος πάνω στο ύφασμα. Παραδείγματος χάρη αυτό το βαθμολογούμε. Αυτό δεν έχει πάθει τίποτα. Δεν έχουμε αλλαγή, άρα είμαστε 5-4-5, που είναι το άριστα. Ναι. Αν είχαμε μεγάλη αλλαγή, θα είχαμε φτάσει στη βαθμολογία 1. Και από την εσωτερική, το ίδιο. Δεν έχουμε καμία μεταβολή, άρα είμαστε εδώ. Βέβαια αυτό δεν πρέπει να το βγάζουμε, θα πρέπει να το απομονώνουμε την περιοχή. Το βγάλαμε για να δείξουμε το contrast. Είναι σκοτεινός. Οι λάμπες που χρησιμοποιούμε είναι σταθερές σε όλο τον κόσμο. Αυτή η λάμπα είναι η λεγόμενη D65 που αντιστοιχεί στο ημερήσιο φως του ήλιου σε βορεινό παράθυρο. Εδώ έχουμε λαμπτήρα φθορισμού. Ναι. Εδώ έχουμε την περιόδια ακτινοβολία όπως είναι το UV που λέμε. Και εδώ είναι η λαμπτήρας πυρακτώσεως. Και το D65 είναι το Daylight. Αυτό το κάνουμε για να δούμε τη μεταμέρεια του χρώματος σε διάφορες ακτινοβολίες. Γι' αυτό και χρησιμοποιούμε διαφόρους φωτισμούς. Γιατί πιθανόν το φαινόμενο της μεταμέρειας που είπαμε νωρίτερα, ότι αναλόγως με σε ποιο φωτισμό βλέπουμε ένα χρώμα, αλλάζει η απόχρωσή του, μπορούμε να το δούμε τώρα εδώ. Ξεκινάμε από το φως ημέρας και αλλάζοντας τις λάμπες, προσέχοντας ιδιαίτερα σε αυτό το βαμβακερό ύφασμα, θα δούμε ότι αλλάζει και το χρώμα του. Συνήθως συμβαίνει αυτό στα καφέ και στα πράσινα. Ναι, ναι. Λοιπόν, εδώ είναι η συσκευή Xenon Test, στην οποία θέλουμε να δούμε την μεταβολή της απόχρωσης, το degradation δηλαδή του χρώματος, με το φως, το ξεθόριασμα ουσιαστικά του χρώματος. Για να πραγματοποιήσουμε αυτό το τεστ, τοποθετούμε τα δοκίμια γύρω από μία λιχνία, η οποία εκπέμπει ξένη ακτινοβολία και μας δείχνει λοιπόν μαζί με πρότυπους μάρτυρες. Οι πρότυποι μάρτυρες είναι η κλίμακα Blue Wool και εδώ βλέπουμε τον 1, τον 2, τον 3 και τον 4, αλλά υπάρχουν μάρτυρες μέχρι και η κλίμακα είναι μέχρι και το 8. Εμείς εδώ χρησιμοποιούμε το 4 γιατί ο πελάτης θέλει να δει το αποτέλεσμα μέχρι και τον 4ο μάρτυρα. Και βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι καλύπτοντας μία επιφάνεια, θεωρώντας λοιπόν και
αφήνοντας εκτεθειμένες τις άλλες δυο, βλέπουμε πόσο έχει μεταβληθεί η απόχρωση πάνω στους μπλε μάρτυρες και πόσο έχει πραγματοποιηθεί στο δοκίμιό μας. Εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι να συγκρίνουμε ποιος μπλε μάρτυρας έχει την ίδια μεταβολή απόχρωσης σε σχέση με τα δοκίμιά μας. Η βαθμολογία 8 είναι το άριστο. Η βαθμολογία 8 είναι το άριστο, ουσιαστικά ναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πετύχει, θεωρείται άπειρος ο χρόνος. Στην ουσία μετράμε το πόσο επηρεάζει το ηλιακό φως το χρώμα του υφάσματος. Ακριβώς, αυτό που βλέπουμε που ξεθοριάζουν τα υφάσματά μας με τον ήλιο. Προσπαθούμε να μην τα στεγνώνουμε στον ήλιο, τα ρούχα. Ναι, είναι λίγο δύσκολο να συμβεί αυτό στην Ελλάδα. Στον στον οποίο γίνονται τα τεστ πλυσίματος. Μπορεί να πληθούν από έτοιμα προϊόντα, όπως εδώ μπροστά μας έχουμε μια μπλούζα και την πλένουμε με τις συνθήκες πλυσίματος που αναγράφονται στην ετικέτα που έχει ο κάθε κατασκευαστής. Μπορεί να πλύνουμε δοκίμια μικρά με διάφορες διαστάσεις και μετράμε την αλλαγή του μήκους και του πλάτους μετά από τις συγκεκριμένες θερμοκρασίες πλυσίματος και τους συγκεκριμένους χρόνους πλυσίματος. Τα πλυντήρια είναι πιστοποιημένα κατά ISO. Χρησιμοποιούμε απορρυπαντικά που και αυτά είναι πιστοποιημένα. Οι συνθήκες γενικά είναι σταθερές. Πρώτα κοντισιονάρονται τα δοκίμια στις συγκεκριμένες θερμοκρασίες και υγρασίες. Κατόπιν υφίσταται το πλύσιμο και μετριέται μετά το επίπεδο στέγνομα οι αλλαγές των διαστάσεων. Δηλαδή το πόσο μπάζει, το πόσο απλώνει ένα ρούχο μετά το πλύσιμο. Σε αυτό το μηχάνημα γίνεται το τεστ αλλαγής χρωματισμού κατά το πλύσιμο. Μπαίνει ένα κομματάκι δοκίμιο μαζί με τον πολυμάρκερα που μόλις δείξαμε νωρίτερα. Βάζουμε μέσα ατσάλινα σφαιρίδια, συγκεκριμένο αριθμό. Βάζουμε, ορίστε ένα δείγμα που είναι έτοιμο, που έχει γίνει το πλύσιμό του. Δηλαδή αυτό είναι το ρούχο, το κομμάτι από το ρούχο και αυτό είναι ο πολυμάρκερας. Σειράπτεται από τις δύο πλευρές, μπαίνει μέσα ειδικό σαπούνι που χρησιμοποιείται για αυτή τη δουλειά, στη συγκεκριμένη θερμοκρασία, 40 ή 60 ή 30 αναλόγως για ποιο ρούχο προορίζεται και μέσα σε μισή ώρα βγαίνει, ξεπλένεται, στεγνώνεται και πάλι πάμε στο σκοτεινό δωμάτιο και βαθμολογούμε το αποτέλεσμα. Το συγκεκριμένο όργανο είναι ένα εφοαστήριο, φούρνος με συγκεκριμένη θερμοκρασία και υγρασία. Εδώ γίνεται το τεστ του υδρότα, όξινος και αλκαλικός υδρότας. Θερμοκρασία 37 βαθμούς Κελσίου σταθερή για 3-4 ώρες. Τα δοκίμια βρίσκονται μέσα σε ακριλικές πλάκες, πάλι με πολυμάρτυρα και πάνω τους έχουν σταθερό βάρος πάντα, σταθερή πίεση. Και μετά το πέρας της δοκιμής, πάλι βαθμολογούνται στο δωμάτιο που είδαμε νωρίτερα. Αυτό είναι το freeze-steam. Εδώ τι κάνουμε? Εδώ ζεσταίνεται νερό και παράγεται ατμός στους 100 βαθμούς και τοποθετούμε δοκίμια για να δούμε λωρίδες από δοκίμια τα οποία πρώτα τα έχουμε μετρήσει τις διαστάσεις τους και βλέπουμε τι παθαίνουν κατά το άτμισμα. Δηλαδή προσομοιάζουμε το ατμοσίδερο στην ουσία, ναι, δηλαδή την αντοχή του υφάσματος στον ατμό. Σε αυτό το αυτοσχέδιο στεγνοτήριο βλέπουμε πώς στεγνώνονται τα δοκίμια. Επειδή όπως είπαμε νωρίτερα δεν τα στεγνώνουμε κρεμαστά αλλά επίπεδα. Αυτό είναι η απέτηση του ISO του συγκεκριμένου για το επίπεδο στέγνομα. Πλύσιμο και στέγνομα και μετά μέτρηση των μπασιμάτων απλωμάτων του υφάσματος.